Έλα πάρε μ' αγκαλιά μέχρι να έρθει το πρωί. Γράφει νότες η καρδιά και ο στίχος μου έτσι. Θα με πάντα εδώ, θα σε πάντα εδώ. Ένα σώμα εσύ κι εγώ, η δικιά μας αγάπη. Η δικιά μας αγάπη. Έμεινες. Νιώσε με, πήρε δίπλα μου να ζεστάνομαι. Μίλα μου απ' τα λόγια σου πάλι πιάνομαι. Κοίτα μες στα μάτια μου, είναι εκεί κάθε στιγμή. Απ' τον καιρό πιο δυνατή, η δικιά μας αγάπη. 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 Απ' τον καιρό πιο δυνατή, η δικιά μας αγάπη. Πάλι νύχτωσε, πάλι σε ψάξα, πάλι γύρω μας τείχος έφτιασα. Πάντα ορατή, πάντα χωριστή, κι η πορεία μας ακαθοριστή. Πάντα στα όρια, κυνηγημένη, πάντα στα πορεία, ερωτευμένη. Κρυμμένα μέσα μας τα μυστικά, μαζί εμείς παντού και πουθενά. Έλα κρύψε με, έλα νιώσε με, πάλι δώσε με το σκοτάδι με τα χείλη σου. Έλα σφράγισε τη ζωή μου εσύ, σαν Χριστόφιλη. Πάλι νύχτωσε, φώτα έσβησα, πάλι δίπλα σου όλα τα έζησα. Κι όταν έφυγες πάλι έσπασα, κι όσα κέρδισα όλα τα έχασα. Πάντα στα όρια, κυνηγημένη, πάντα στα όρια, ερωτευμένη. Κρυμμένα μέσα μας τα μυστικά, μαζί εμείς παντού και πουθενά. Έλα κρύψε με, έλα νιώσε με, πάλι δώσε με το σκοτάδι με τα χείλη σου. Έλα στράγγισε τη ζωή μου εσύ, σαν Χρυσόπηλη. Είσαι δική μου.
Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, Βαγγέλη. Κορίτσια, καλώς. Βαγγέλη, συγχαρητήρια. Καλοτάξτε το καινούριο τραγούδι. Είμαστε σίγουρες ότι θα σκίσει. Και ήδη δηλαδή σκίζει. Νομίζω δεν έχει περάσει πάνω από μια εβδομάδα που βγήκε και έχει γίνει ήδη πανικός. Πώς σας φαίνεται, κορίτσια, το νέο τραγούδι του Βαγγέλη? Σας αρέσει? Λοιπόν, βλέπω ότι στο βίντεο κλιπ, επειδή το είδα και πρέπει να πω ότι είμαι πολύ ενθουσιασμένη, είσαι ένας πράκτορας που προσπαθείς να αρπάξεις το καινούργιο άρωμα BU Golden Kiss και να το πας σε μια κοπέλα. Τι καινούργια συνεργασία, βλέπω πώς προέκυψε, πώς έγινε η αρχή. Λοιπόν, υπήρχαν κοινά στοιχεία. Το τραγούδι π.χ. λέγεται Χρυσόφυλλη. Το άρωμα BU Golden Kiss. Ακριβώς. Μου το πρότεινε η εταιρεία μου και είπαμε να προχωρήσουμε γι' αυτό το λόγο. Μας άρεσε πάρα πολύ στην ιδέα και θέλω να ευχαριστήσω το BU για τη συνεργασία και την πάνε και ρίκο στην εταιρεία μου για όλο αυτό και έρχονται πολύ ωραία πράγματα στη συνέχεια. Έρχονται κι άλλα. Τέλεια. Λοιπόν, βλέπω μια λεπτομέρεια που μου αρέσει πάρα πολύ. Μπαίνει σε ένα site με το ξεκίνημα, που είναι το bunofilter.com/Greece για την Ελλάδα. Σε αυτό βρίσκεις την πανέμορφη συμπρωταγωνίστριά σου σε φωτογραφία. Τι τρέχει με αυτό το site? Λοιπόν, εκεί είναι που εντόπισα την κοπέλα στην οποία θα παραδώσω το άρωμα και αφού τη βρω, ψεκάζω κιόλας, βάζω το άρωμα να μου πει αν της αρέσει. Και νομίζω ότι δημιουργείται μια φαντασίωση εκείνη τη στιγμή. Ακριβώς, έτσι ακριβώς. Και είναι η στιγμή μας ουσιαστικά και στο τέλος του κλιπ παίρνω την κοπέλα και το άρωμα και φεύγουμε. Κάτσε, ένα λεπτό. Αυτές οι φωτογραφίες τώρα μου κάνανε, έτσι μου κινήσαν το ενδιαφέρον. Δηλαδή μπορώ εγώ να ανεβάσω σε αυτό το site φωτογραφία, μπορώ να παίξω και εγώ με αυτό με κάποιο τρόπο. Ναι, γίνεται ένας διαγωνισμός, ανεβάζουν φωτογραφίες όποιος θέλει, όποια κοπέλα θέλει και στο επόμενο βίντεο κλιπ μια τυχερή θα παίξει μαζί μου Το ακούσατε αυτά, στο κορίτσια? βίντεο κλιπ. Για Στο να επόμενο βλέπω να βίντεο κλιπ. μπαίνετε σιγά σιγά, να δηλώνετε συμμετοχές. Όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, είσαι το νέο πρόσωπο της BU. Πριν από σένα, πρωταγωνιστές έχουν υπάρξει η Εύα Χερτζίκοβα και ο Σάκης Σολβάς. Δύο τεράστια ονόματα. Δηλαδή, η καριέρα που έχουν χτίσει ο καθένας στον τομέα τους είναι αξιόλογη. Πώς νιώθεις που εσύ πλέον είσαι ο νέος πρωταγωνιστής αυτής της καμπάνιας? Είμαι πολύ τυχερός και πάρα πολύ χαρούμενος που γίνεται αυτό. Το μόνο σίγουρο είναι ότι έχω πάρα πολύ όρεξη και αυτό που κάνω το αγαπάω πάρα πολύ. Και έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε ακόμα. Σας ευχαριστώ πολύ όλους τους συνεργάτες. Ευχαριστώ. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις. Βαγγέλης Κακουριώτης. Δυνατό χειροκρότημα.